my Greek name. My Greek name Vasilis. English name Bill. From Athens. But I come from the countryside, like most Athenians. What happened here is that, look, I will tell you in simple words, okay? We had a problematic economy, and at some point, around 2009, 2010, we were affected by something that happened in the U.S. We read everywhere. Look at the speed with which we are watching this market deteriorate. Everything and more has been completely wiped out. And that means life, as most Americans know it, is about to change, in some cases dramatically. Something with Lehman Brothers. Lehman Brothers. There was a crisis there that affected our country's economy, which was already bad, so then it collapsed. Greece is a sinking ship, its prime minister says, and needs help from Europe and the IMF. So our prime minister, back then, he went on national television, addressed to everyone in the country, saying that we have big problems in our economy and that now we need help. So the biggest problem was that the national debt, it was too high and we couldn't pay it back. So what they did was simple but shocking. The government cut down the salaries and the pensions by 40 to 50%. We just woke up one day and we were getting half of our money. What people did, since most of them had loans in the banks and mortgages, for example, they started visiting the banks, saying, look, it's not my fault, I get half of my money, what about my loan? So the banks said, we don't care. We want all of our money back. If you didn't pay them back, what would they do? They would have to take your house. People didn't know what to do at first. It was a big shock. Things got bad really, really fast, especially for young people. And the unemployment rate, it was maybe 70 or 80%. I remember looking in my hand, I had just coins for the last days of every month. I remember that because that was something I had never expected that would happen to me. I know a lot of people had serious problems and they became homeless. And some of them drug addicts. I think the numbers nowadays is that around 30% of the population lives on the edge of the poverty line. We started finding ways to deal with this because there's something in Greece that still works, and that thing is called family. And when we say family, we always mean the extended one. Communities working together on a local level and help each other out, and that really works. This is how we cope with all these big problems. This is how we survive. You have no choice. Otherwise, I will lose everything. Έλα τα ριράκι, παιδιά, τα καθάρισα. I think the one thing I would want people to know about the Greek debt crisis, almost everybody was affected with this. It was an order of magnitude worse than it was for Italy or Spain or Portugal. Incomes on average fell by about 25 to 30%, you know, skyrocketing unemployment. Cuts in government salaries, cuts in health, in education. The local schools are worse. Hospitals don't function.
Greece really went through the equivalent of a kind of 1930s style Great Depression. Youth unemployment. 3 out of 5 were unemployed. Ναι, ήμουν 9-8 χρονών. Δεν πολύ καταλάβαινα τι γίνεται, γιατί... Όταν συνέβη η κρίση, εγώ ήμουν 7 χρονών. Σε ένα έδαφος στο οποίο εσύ θα πατήσεις για το μέλλον σου, ενώ παράλληλα πρέπει να διορθώνεις αυτά που έχουν χαλάσει από προηγούμενες γενιές. Που δεν είναι ότι έχεις κρίση το 2009 και το 2011 είναι όλα εντάξει. Δηλαδή, ακόμα διαρκεί. So this was something that for years, 2010, 2011, 2012, all the way until like 2015-16, people were affected by in their daily lives. COVID then was another big, you know, hit. Κουραστεί, όλοι έχουν κουραστεί από την κρίση. Και οικονομικά και ψυχολογικά. Σιγά να δώσει, καλά το τι να δώσει. Δεν δίνει τίποτα. Πολλές δεν αντέχουμε, αλλά εντάξει. Σαν Έλληνες θα αντέξουμε. In response to this financial crisis, the government was forced to cut government spending quite dramatically, and other organizations had to step in and do things traditionally that people would have thought governments would do. So it's, I mean, in many ways, it's nothing short of heroic, because they, of course, are dealing with their own private lives, where in the case in Greece, almost everybody was affected with this. Λοιπόν, το όνομά μου είναι Δημήτρης Περαντζάκης. Είμαι γεννημένος εδώ στην Αθήνα. Λοιπόν, εδώ είμαστε η Ίθακα, μια μη κυβερνητική οργάνωση, η οποία ασχολείται με τους άστεγους. Και πιο συγκεκριμένα έχουμε ένα βαν, το οποίο είναι εξοπλισμένο με 2 πλυντήρια και 2 στεγνοτήρια. Έχουμε συγκεκριμένο σποτ κάθε μέρα στο οποίο βρισκόμαστε, συγκεκριμένες ώρες. Οι άστεγοι το γνωρίζουν αυτό και έρχονται εδώ, μας αφήνουν τα ρούχα τους και εμείς τα πλένουμε και τους τα παραδίνουμε στεγνά. The program is very nice for me. It's many times I'm come for washing the clothes. It's good. Έρχομαι εδώ 10 χρόνια για μένα και για τα παιδιά μου, καταλαβαίνετε, τι ζηλεύουμε, τι κάνουμε ευχή να είναι καλά, να είναι υγιεινή και τα παιδάκια, όπως προσφέρουν στον όλο τον κόσμο βοήθεια, να συνεχίσουν έτσι. Το να είσαι άστεγος είναι μια πολύ, θα έλεγα, δυσάρεστη κατάσταση. Είτε σου αρέσει είτε όχι, σου ανατρέπει όλη σου τη ζωή. Το βασικότερο για έναν άστεγο πιστεύω ότι είναι η καθαριότητα, το να μπορεί να κάνει ένα μπάνιο και το να έχει καθαρά ρούχα. Βασικές προτεραιότητες. Όλα τα άλλα έπονται. Το project, ουσιαστικά το πρώτο κινητό πλυντήριο για άστεγο πληθυσμό στην Ευρώπη. Αυτό βασίστηκε στο ότι είχαμε πρώτον την οικονομική κρίση το 2010, το οποίο άρχισε να αυξάνει τον αριθμό των αστέγων στην Ελλάδα. Το 2015 είχαμε και το μεγάλο ξεκίνημα με τις προσφυγικές ροές. Ναταλίτς, σαν είναι σαν μάνα μου, σαν οικογένειά μου, είναι σαν, πώς να σας πω, την έστειλε ο Θεός. Για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό το να μπορώ να επικοινωνώ με τον κόσμο, να μπορώ να ακούω τους άλλους. Μου αρέσει να είμαι εκεί για τα άτομα τα οποία χρειάζονται υποστήριξη. Οι ίδιοι οι άνθρωποι έχουν τα εργαλεία και εμείς απλά είμαστε δίπλα τους για να τους καθοδηγήσουμε. Τα καθαρά ρούχα οδηγούμαστε στην αξιοπρέπεια και μέσα από την αξιοπρέπεια οδηγούμαστε σε νέες ευκαιρίες. This is for me. It's very hot. Από το 2017, παράλληλα με την κινητή μονάδα, ξεκίνησε η Ίθακα να παρέχει και τις πρώτες θέσεις εργασία σε άτομα που απευθύνονταν, που ήταν από ευάλωτες ομάδες.
Επειδή είμαι πρώην άστεγος, όπως σας είπα, αυτό με ευαισθητοποιεί περισσότερο. Γιατί έχω ζήσει την κατάσταση που βρίσκεται ένας άστεγος. Καταλαβαίνω τι ανάγκες έχουν, καταλαβαίνω το τι περνάνε και το τι αντιμετωπίζουν καθημερινά. Από κινδύνους, από έβρεση φαγητού, από έβρεση κάποιο μέρος να κοιμηθούν, από οτιδήποτε. Νιώθω ότι είμαι ένας από αυτούς. Άσχετο αν δεν είμαι τώρα, είμαι ένας από αυτούς. Λοιπόν, εγώ ξεκίνησα τη χρήση από τα 15 μισό μου. Χάνοντας τη μάνα μου στα χέρια που πέθανε. Έφυγα από το σπίτι μου από εκείνη τη στιγμή. Έπλεξα με τα ναρκωτικά. Ένα χρόνο έπινα χασίση, μετά ξεκίνησα ενδοφλέβια. Η ηρωίνη και έπινα ό,τι ναρκωτικό υπήρχε τότε. Μέχρι που πριν το 2013 έχασα και τον αδερφό μου από χρήση και εκεί μου γύρισε λίγο το μυαλό και είπα ότι θα πρέπει να σταματήσω. Η χρήση στα ναρκωτικά στην Ελλάδα είναι πάρα πολύ και ιδίως σίγουρα υπάρχει πρόβλημα στην οικονομία. Με την ανεργία έχουν πάει κάποιοι άνθρωποι και κάποιοι άνθρωποι έχουν πάει προς τη χρήση. Από το 2014 που ήμουν φυλακή, για συμβουλευτική και τα λοιπά. Και έτσι γνώρισα εγώ την πράξη. Γιατί μου πρότεινα να κάνω κάποιον εθελοντισμό που θα είναι πάνω στη χρήση ως πρώην χρήστης εγώ, να κάνουμε κάποια street και ό,τι κάνω τώρα δηλαδή. Έφυγε. Αλλά. Από τις 1 μέχρι τις 3 βγαίνουμε στο street wall στις πιάτσες που είναι η χρήση. Εμείς κάθε μέρα που βγαίνουμε δίνουμε τις σύριγγες, το τάσι που βάζουν την ουσία τους. Και αν υπάρχει κάποιο σνακ, κάποιο φαγητό, κάποια αναψυκτικά που μας προσφέρουν από δωρεές που έχουμε εδώ πέρα και κάνουμε εξέταση για HIV, αν ενδιαφέρεστε μπορείτε να έρθετε στο κέντρο ημέρας και προσφέρουν και υπηρεσίες που είναι ο γιατρός, κοινωνική λειτουργός και αυτό το κομμάτι. Αυτό είναι σωτηριό τους, γιατί οι περισσότεροι για να μην πάρουν κάποια σύρικα από κάτω και κολλήσουν κάποια επατήτιδα, κάποιο νόσημα, HIV, οτιδήποτε. Πολλές φορές με βλέπουν οι άνθρωποι που με ξέρανε προηγουμένως σαν χρήστη και τώρα χωρίς χρήση. Κάποιοι μου λένε ότι σου βγάζουμε το καπέλο και τους απαντάω ότι μπορείς κι εσύ. Καλά. Γιατί με γνωρίζουν και με γνωρίζουν πάρα πολύ καλά, γιατί ο συγκεκριμένος έχουμε βγάλει και φυλακή, οπότε με ξέρουν. This is something that the government could not do it. The time they need to act is 5 times more than we do. What we do is to show the government how to do it. We have about 80 to 90 visits per day. We know all these people with their first name. Λοιπόν, ξεκινήσουμε. And our intention is to give them the opportunity
to participate again in the social community and not be outside of that. Νιώθω πάρα πολύ ωραία που βοηθάω τον κόσμο, γιατί τότε που ήμουν εγώ ως χρήστης δεν υπήρχαν διάφορες φορείς και δεν υπήρχε αυτή η βοήθεια που δίνω αυτή τη στιγμή εγώ. Η αλήθεια είναι ότι όταν οι δυσκολίες είναι τόσο πολλές που ξαφνικά αλλάζει η ζωή σου και αισθάνεσαι ότι σου απορροφούν τη ζωή, η λογική αντίδραση είναι να στραφείς προς το κράτος, προς αυτό το μεγαλύτερο έτσι, στο οποίο ανήκεις, να σε προστατεύσει. Τι γίνεται όμως όταν το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι στο κράτος? Και όταν ξαφνικά ακόμα και άνθρωποι οι οποίοι βρίσκονταν στους δήμους βρέθηκαν εκτός, χωρίς δουλειά, άρα μειώθηκαν και οι δυνατότητες και της τοπικής αυτοδιοίκησης και προφανώς του κράτους να αντιμετωπίσει τα προβλήματα. Είναι προφανές το κομμάτι της κοινωνικής έτσι, πολιτικής και της πρόνοιας ήταν αυτό το οποίο κατακρεουργήθηκε, ήταν αυτό το οποίο είχε τα περισσότερα προβλήματα. Για να μην πω το κομμάτι της υγείας, για να μην πω το κομμάτι της παιδείας, τα πάντα. Από εκεί, τι κάνεις λοιπόν τότε? Εκεί ήταν το μεγάλο κενό. Θεωρώ λοιπόν ότι ήταν μία περίοδος που άνθησαν με την καλή έννοια οι μη κυβερνητικές οργανώσεις. Δεν θα περίμενε κανείς τίποτα διαφορετικό στην Αθήνα από ανθρώπους ενεργούς, πολίτες ενεργούς, που μέλημά τους είναι η συμμετοχή στα κοινά. Οι οργανώσεις κοινωνίας των πολιτών βασίζονται ακριβώς σε αυτή τη φιλοσοφία. Και επειδή μία φωνή δεν φτάνει ποτέ, πολλές φωνές μαζί όμως φέρνουν πολύ μεγάλη αλλαγή, εκεί ήταν που θεωρώ ότι υπήρξε και η μεγάλη ακμή, η μεγάλη η ένταση και εξέλιξη να έρθουν να καλύψουν τα κενά με πολύ απλό και καθημερινό τρόπο. Όπως για παράδειγμα θα έλεγα την Πράξεις, να μιλήσω για την Ήθακα, μια καταπληκτική οργάνωση με την οποία συνεργαζόμαστε, που σκέφτεται και αγγίζει ζητήματα πάρα πολύ πρακτικά. Ακόμα και οργανισμοί οι οποίοι στο παρελθόν άνοιξαν την ομπρέλα των δραστηριοτήτων τους για να αγγίξουν πλέον ανθρώπους οι οποίοι είδαν τη ζωή τους να διαλύεται. Μέχρι τότε οι μη κυβερνητικές οργανώσεις ήταν κάτι σαν πολυτέλεια σε κάποια σημεία. Ήταν κάτι σαν παράλληλη δραστηριότητα, αλλά όχι τόσο ορατή, όχι τόσο σημαντική. Μέσα στα χρόνια αυτά είδαμε πραγματικά τις οργανώσεις αυτές, και τις οργανώσεις δεν ξέρουν σωστός όρος, είναι ομάδες ανθρώπων, μας δημιουργήσει πραγματικά μια ομπρέλα προστασίας. Σταδιακά λοιπόν, και επιμένω, εγώ θα επιμείνω ότι θεωρώ ότι αυτό έχει να κάνει και με το ελληνικό DNA και με το αθηναϊκό DNA. You have to understand that the crisis that hit Greece, it didn't brought only unemployment. It brought many things. When I lost my house, I didn't lose only my house. I lost also sports, art, all these things together. But homeless, for Greeks, it's a stigma. 7 years ago, when I started selling the street papers here, I was behind the walls, behind the trees, and I wasn't selling anything. I said, oh my God, because it's a stigma. I'm here smiling in front of you because I found out you cannot hide from people all the time. You have to accept it. If you accept it, then you're going to find the solution to your problem. When I decided that this is it, this is me, if you want me, okay. If you don't want me, okay again. I don't bother. So I found the solution.
Now I'm in front of the people selling the street paper. Σχέδια. Περιοδικό δρόμου, σχέδια. Σχέδια. What σχέδια? Σχέδια is our active response to the government not being able to support poor people, yeah? Since 2013, we published the Greek street paper, Σχεδία. It's a general interest magazine, if I can use this term. Content providers are professional journalists, you know, cartoonists, award-winning photographers, you know. It is sold exclusively down the streets of Athens by people like us. Only they are much poorer than us, they are homeless people. Σχεδία, περιοδικό δρόμο, σχεδία. All street papers around the world are about providing an opportunity to people who have no other opportunities in a dignified way through doing work and not through begging, you know, to earn a minimum amount of income to cover some of the most basic needs. Ειδικά το 2015 που ήταν πιο χειρότερα ακόμα στην Ελλάδα η κρίση. Ήμουν να κάνω οτιδήποτε. For 35 years I was in prostitution. I started drugs. Of course you finish in jail. Jail I do it 5 years close. I get out 2013. Difficult time. I cannot find normally job. Να γίνω πολιτής. Πάντα κοίταγα για κάτι άλλο, κάποια άλλη δουλειά, δεν μπόρεσα όλο αυτό το διάστημα. Βέβαια, γνώρισα τη σχεδία, έγινα πολιτής δρόμου και ύστερα από 7 χρόνια... With the jail, with all prostitute, with the drug, nobody take you. So I find σχεδία. Ήρθα εδώ και ήρθα να ξανακάνω όνειρα στη ζωή μου. Σχεδία. Μισό λεπτό στο σκεταρέστα. 5 ευρώ. Εγώ ευχαριστώ, να είσαι καλά, να είσαι καλά, ευχαριστώ πολύ. Our vendors are micro entrepreneurs, you know. We would give them 10 free copies. When they sell the 10 copies, they can keep the proceeds and go away. Or they can say, hold on to part of the money, say 20 euros, and with the rest of the money, they come back to us and they pre-buy more copies at half the price, you know, that they then go on to sell. And so this is how, you know, they create the very own small capital. Give me opportunity. Opportunity from one old stranger woman with drug, jail, and prostitution to be what I am today. I am proud of myself, yeah. The worst thing about poverty is the social exclusion part, yeah? How you become invisible, you know? You don't exist, people forget, you're not there. Σχεδία is a process, a social process that makes the invisible visible again, you know. Νιώθω ενταγμένος κατά κάποιο, πώς να το πω, νιώθω ενταγμένος πάλι στην κοινωνία. Πώς πάει? Εντάξει, έχει λίγο κίνηση, σήμερα πήγα καλά, χθες δεν πήγα καλά, αλλά σήμερα πήγα λίγο καλύτερα. Ωραία. Αλλά όσο καιρός κρατάει έτσι, είμαστε εντάξει. Πάρε το περιοδικό. Πάρα πολύ, καλή δουλειά. Καλή δουλειά. Ευχαριστώ πολύ, να είσαι καλά, να είσαι καλά. It's the people. The people that they stop and they say, hi, Mike, how are you? They buy the paper, and that helped me a lot. Before, I had people next to me that they weren't good people. Now, after I've been homeless, my life changed completely. I'm a new Michael with new friends that they care about me. Να θελήσει να προσφέρει. Δεν είναι ανάγκη να προσφέρεις για ανταλλάγματα. Μπορείς να προσφέρεις στους συνανθρώπους σου. Είναι πάρα πολύ καλό.
How do you feel at the end of a day? Like the moment I start. You see, I'm happy. As they said here in Greece, a person who smiles every time, don't afraid of him. He's a good person. And I believe I'm a good person. There, I know there are people, they don't know me, I don't know them, but I know that they need help. I offer this help. I don't ask for anything. You can do the same. You can offer something. You know, all people look for an opportunity to change his life. And I'm looking too for this opportunity, even in this age. I want to work. I want to work till the end. Yes, till the end. What is the idea of a good job? To have a salary that can permit you to live with dignity. This building is our kingdom. It's the shelter from the homeless. Νομίζω ότι παρά τις όσες δυσκολίες έχουμε βιώσει ως χώρα, είμαστε αρκετά ανθεκτικοί. Και θεωρώ ότι είμαστε και αρκετά φιλόξενοι. Νομίζω ότι παρόλα αυτά διατηρώ την ελπίδα μου και θεωρώ ότι ακόμα και μέσα από όλες αυτές τις δυσκολίες μπορούμε να βγούμε δυνατοί. Εδώ έχουμε γυρίσει ολόκληρη ταινία. Well, he asked me how I feel to be here. I feel happy. Less is better than nothing.